Τα συνέδρια του Ελληνικού Δικτύου Ανοιχτής και Εξαποστάσεως Εκπαίδευσης, θεματικές περιοχές και κριτική συμβολή τους. Το Ελληνικό Δίκτυο Ανοιχτής και Εξαποστάσεως Εκπαίδευσης αποτελεί από το 2001 ένα πρωτοπόρο φορέα στον χώρο της διαβίου μάθησης και της εξαποστάσεως εκπαίδευσης στην Ελλάδα. Μέσω της διοργάνωσης επιστημονικών συνεδρίων έχει συμβάλει καθοριστικά στην ανάπτυξη ενός δυναμικού πεδίου διαλόγου. Το συνέδριο διεξάγεται περιοδικά και επικεντρώνεται σε θέματα που αφορούν την ανοιχτή και εξαποστάσεως εκπαίδευση, την αξιοποίηση των τεχνολογιών στην εκπαίδευση, καθώς και τις σύγχρονες παιδαγωγικές προσεγγίσεις. Σε γενικότερο πλαίσιο, οι θεματικές περιοχές των συνεδρίων αφορούν καινοτομίες στην εξαποστάσεως εκπαίδευση, τις ψηφιακές τεχνολογίες, αξιολόγηση και ποιότητα, συμπερίληψη και προσβασιμότητα, μαθησιακά εργαλεία και προσφάτως τεχνητή νοημοσύνη. Από το 2001 έως σήμερα, τα συνέδρια του Ελληνικού Δικτύου Ανοιχτής και Εξαποστάσεως Εκπαίδευσης αναδεικνύουν τη μετάβαση από την παραδοσιακή προς την ψηφιακή εξαποστάσεως εκπαίδευση, η οποία προσωποποιείται και επικεντρώνεται στο φοιτητή, στην ποιότητα, στην προσβασιμότητα και στη διαρκή επιμόρφωση. Τα πρώτα συνέδρια ξεκίνησαν το 2001 με 2007, όπου και εγκαθιδρύθηκε η εξαποστάσεως εκπαίδευση και αναδείχθηκε ως μια καινοτόμα μορφή εναλλακτικής μορφής εκπαίδευσης. Συνεχίζουμε με τη μεσαία περίοδος, από το 2009 μέχρι το 2015, όπου και διερευνήθηκε και έγινε εστίαση στην ποιότητα και στην ανάπτυξη ψηφιακών περιβαλλόντων μάθησης. Θεματικές ήταν η αξιολόγηση της μάθησης, της ποιότητας και η ανοιχτή εκπαιδευτική πόρη. Και φτάνουμε στα νεότερα συνέδρια, τα οποία είναι το διάστημα 2017 με 2023, όπου έγινε εστίαση στην καινοτομία και στην εξατομίκευση και όπου έγινε και η πρώτη εισαγωγή στην τεχνητή νοημοσύνη στην εξαποστάσεως εκπαίδευση. Έγινε λόγος για δεοντολογικά ζητήματα, προστασία προσωπικών δεδομένων και έγινε εστίαση επίσης στην κοινωνική δικαιοσύνη και στη φοιτητικοκεντρική μάθηση και ενδυνάμωση των ενηλίκων. Αν και τα συνέδρια έχουν αναδείξει πρωτοπόρες θεωρητικές και πρακτικές προσεγγίσεις, τα ευρήματά τους δεν ενσωματώνονται ωστόσο πάντα επαρκώς στις επίσημες εκπαιδευτικές πολιτικές. Υπάρχει ακόμα έλλειμμα στρατηγικής μεταφοράς της γνώσης στην καθημερινή διδακτική πράξη, ειδικά στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Παρ' όλα αυτά, το Ελληνικό Δίκτυο Ανοιχτής και Εξαποστάσεως Εκπαίδευσης παραμένει ένας θεσμός υψηλής επιστημονικής αξίας, που συμβάλλει ουσιαστικά στη συνεχή βελτίωση και τον αναστοχασμό γύρω από την ανοιχτή ψηφιακή και εξαποστάσεως εκπαίδευση στην Ελλάδα.